είναι εύκολο να συστήνεστε πριν ξεκινήσετε. Ευχαριστώ. Γεια σας, ευχαριστώ πολύ. Είμαι η Άννα Ευαγγελινού. Βρίσκομαι εδώ ως μέλος του Πανελλαδικού Συλλόγου SOS Τροχαία Εγκλήματα, SOS Road Crimes στα αγγλικά. Είμαστε οικογένειες που έχουμε χάσει κάποιο δικό μας μέλος σε τροχαίες συγκρούσεις ή είμαστε οι ίδιοι θύματα τροχαίων συγκρούσεων με σοβαρές αναπηρίες, όπως εγώ και πολλοί άλλοι. Ήθελα εκ μέρους του Συλλόγου να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και πραγματικά να πω ότι είναι μια πολύ σημαντική εργασία αυτή η έκθεση με ριζοσπαστικές θέσεις, ειδικά για 30 χιλιόμετρα οριζόντιο όριο σε όλες τις ευρωπαϊκές πόλεις και για τη μηδενική ανοχή στο αλκοόλ. Με μια βασική ωστόσο αδυναμία, και γι' αυτό δεν ευθύνεται βέβαια η συντάκτρια, κάθε άλλο, δεν είναι δεσμευτική για τα κράτη-μέλη. Με δεδομένο αυτό λοιπόν, έρχεται αυτόματα το ερώτημα πώς μπορούμε να εξασφαλίσουμε την επίτευξη των στόχων από τη στιγμή που δεν είναι δεσμευτική. Και θα σας φέρω δύο παραδείγματα για την Ελλάδα, κύριε Baldwin, ενδεχομένως να σας ενδιαφέρει. Το 30 χιλιόμετρα την ώρα στις αστικές πόλεις, το υποσχέθηκε η ίδια η ελληνική κυβέρνηση πέρσι, και ωστόσο δεν έχει εφαρμοστεί. Και το δεύτερο είναι ότι η μηδενική ανοχή στο αλκοόλ στην Ελλάδα δεν βρίσκεται καν στο τραπέζι συζήτησης. Και μαζί με αυτή την ερώτηση που θα παρακαλούσα να μου κάνετε ένα σχόλιο και μία παρατήρηση, πιστεύουμε και εκτιμούμε ως σύλλογος ότι θα πρέπει τα θέματα δικαιοσύνης που αφορούν στις τροχαίες συγκρούσεις να μπουν στο κέντρο, να εστιάσουν οι ευρωπαϊκοί θεσμοί και σε αυτό. Ειδικά στην Ελλάδα είναι τρομακτική αυτή η μαζική αμνίστευση των τροχαίων εγκλημάτων, που όλες οι υποθέσεις εκδικάζονται ως πλημελήματα, που τελικά αυτός που σκοτώνει το κάνει από αμέλεια, σε εισαγωγικά, και που οι ποινές είτε εξαγοράζονται είτε είναι σε ανωτέρα αποστολή. Ήθελα να αναφερθώ συγκεκριμένα, γιατί είναι πολύ σημαντικό, ενδεχομένως περισσότερο εδώ να μην το γνωρίζουν, για την εγκατάλειψη θύματος μετά από τροχαίο, το οποίο εκδικάζεται ως πλημέλημα στην Ελλάδα, κύριε Baldwin, και εκδικάζεται με βάση το άρθρο 30 του ΚΟΚ, του Κώδικα Οδικής Κυκλοφορίας, και όχι του ποινικού κώδικα στην Ελλάδα. Δηλαδή, το μόνο που μπορεί να κάνει και η αστυνομία είναι απλώς να συλλάβει τον δράστη, να τον αφήσει ελεύθερο το επόμενο δευτερόλεπτο και μάλιστα να φύγει με την άδεια οδήγησής του ανέκυφτη και να μπορέσει να επαναλάβει το ίδιο έγκλημα την επόμενη ημέρα. Και να πω και κάτι άλλο για το hit and run, για την νομοθεσία του hit and run στην Ελλάδα. Είναι διαφορετική η αντιμετώπιση του δράστη όταν είναι οδηγός από τους υπόλοιπους δράστες. Δηλαδή, αν θέλω εγώ να σκοτώσω κάποιον και να τον εγκαταλείψω, καλύτερα να το κάνω οδηγώντας αυτοκίνητο. Γιατί τότε δεν θα έχω καμία συνέπεια. Και ένα τελευταίο, να συμπεριληφθεί, σας παρακαλούμε, και ο τομέας υγείας. Το θεωρούμε μη λογικό να μην είναι αρμόδιοι και η Επίτροπος Υγείας και τα κατατόπους Υπουργεία Υγείας για τα θέματα της οδικής ασφάλειας και των τροχαίων, γιατί δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι τα τροχαία και η οδική ασφάλεια αφορούν ανθρώπους, δεν αφορούν πρωτίστως αυτοκίνητα. Αφορούν ανθρώπινες ζωές. Είναι θέμα δημόσιας υγείας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα χαρώ να ακούσω τα σχόλιά σας. Να απαντήσει. Θα ήθελα να σας πω ότι απλώς ενημερωτικά τελείως ότι ο υπέτειος θανατηφόρου τροχαίου πλέον είναι κακούργημα και τιμωρείται με τουλάχιστον 10 χρόνια φυλάκιση. Είναι ο νόμος 4855 του 2021, για να ξέρετε έτσι απλώς. Το ένα, και το δεύτερο για την ταχύτητα μέσα στις πόλεις με όριο 30 χιλιόμετρο. Είναι η πρόταση, δεν μπορώ να σας πω ότι θα ψηφιστεί σίγουρα, η οποία έρχεται στο επόμενο νομοσχέδιο για τον κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Αυτά απλώς, διευκρινιστικά. Mr. Baldwin. Thank you. Can you hear me? Yes. Good. Anna, thank you very much for what you said, and thank you for your intense battle for road safety and for the rights of the victims. We honor you. Thank you for everything you do. And thank you also, Vasiliki, for everything you have done. You are the bedrock of road safety across the European Union, and I thank you for it. You use the word justice. It's a word we don't use enough when we talk about road safety. And the words like equity. These are big political words, if you like, for a civil servant like me to use. But they are the right words, in my view, because it is a fundamental question of justice. You've made some very valid points. In the European Union level, we strongly recognize that speed is one of the main factors, and strongly recognize the importance of speed management, and of course also of alcohol, and let's not forget drugs also in these questions.
The difficult question is one of at what level we decide things. I am the European Road Safety Coordinator. That does not mean that I decide everything. Elena Kuntura is the rapporteur for the road safety in the Parliament. The report does not decide things. And I think we have to recognize and be realistic that most of the competence, this ugly word we use in English to describe how authorities done, for road traffic law belongs with the member states and with sometimes with the local authorities. Now, this does not mean we say, not for me, I don't care, their problem. We need to establish this sense of partnership and working together to ensure that things are happening. You just heard that the 30-kilometer speed limit may come in Greece. We've seen across Spain, every city now, because of the Spanish government is setting a 30-kilometer speed limit. In Bilbao, on all roads. In the Netherlands, we're seeing speed limits come down. It doesn't always happen or have to happen because it's decided at the European level. Now, I'm sorry to be a bit long. The specific point you made about the recommendation on speed, which is addressed very strongly, and maybe, Anna, you'd like to say a word. This is the view of, indeed, the ETSC and of the Parliament, that we should now go ahead with a recommendation. My commissioner takes the view that these things are best left for national and regional local authorities. Remember, recommendation, not binding, because they are best placed to define the most appropriate speed limits. And she does so noting the developments that are happening, the new speed management initiatives, the infrastructure changes. And this is why at this stage, she says these speed limit recommendations are not necessary, but we continue to monitor and indeed to support the work that is going on. I'm sorry to be long, but you raised a number of very important points, and I really salute you and Vasiliki and all the work of the Institute. And if I could just say to Vasiliki, you say the PEN Award belongs to the infrastructure. It belongs to a lot of people in Greece. It belongs to the ministry, to the police, to the infrastructure managers, and yes, it belongs to you and the Institute. Thank you.